Καλησπέρα παιδιά, εγώ είμαι ο φίλος του Άγγελου. Τι κάνετε, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Εγώ μια χαρά. Όπως πάντα παιδιά, πάλι Free Fire θα παίξουμε. Δύο ματσάκια, μετά μας έσκυψε το βίντεο. Ωραία, θα παίξουμε δύο ματσάκια. Όπως καταλαβαίνετε είμαι λίγο άρρωστος. Βήχω λίγο. Οπότε παιδιά, όσοι βλέπετε αυτό το βίντεο, βάλτε like και εγγραφή για περισσότερα βιντεάκια. Και παιδιά, να το ξέρετε κάποια στιγμή, εδώ δεν είσαι που τώρα πίσω από το account το δικό μου, θα έχει υπολογιστή και υπολογιστή να ξέρετε θα τραβάει live stream. Θα τα βάλω και βιντεάκια παιδιά, να με βλέπετε όλοι. Live stream θα κάνει, live stream. Θα κάνω και lives παιδιά, θα κάνω και πάρα πολλά βιντεάκια. Θα φτιάξω και κανάλι στο YouTube. Ξέρετε παιδιά, Θα κατεβάσω τα πάντα παιδιά. Θα παίζω και Fortnite, θα παίζω τα πάντα γενικά για Free Fire. άμα πιάνουν Και όχι μόνο Free Fire, γενικά πάρα πολλά παιχνίδια θα παίζουμε. Το Free Fire παιδιά το πιάνει όντως είναι καλό. Είναι πάρα πολύ καλό παιχνίδι το Fire. Λοιπόν παιδιά, επειδή τώρα θα ρισκάρουμε λίγο θα πέσουμε πικ. Καλό όχι στέγη. Θα ρισκάρω και θα πέσω πικ. Για τους αμυντές. Λοιπόν παιδιά, μην τα... Τώρα κοιτάξτε εδώ. Θα γίνει ο χαμός εδώ. Έλα μωρέ. Δεν πειράζει παιδιά, όλα καλά. Μην μαχώνεστε. Λοιπόν, ό,τι έχει φαμάς. Δεν το θέλω αυτό το όπλο. G36 το παίρνω. Επειδή δεν μου αρέσει το AVG. Σκάει παιδιά χατζόντα μπατζ. Αλλά από κοντά παιδιά κάνει καλές σχέδες. Λοιπόν, και άλλο G36 εδώ πέρα. Πάω να φάω την πατάτομα. Παιδιά μου ξέφυγε. Τώρα πάω να το βρω. Τώρα έφαγα παιδιά με αυτό το όπλο το κουτάκι πυροτέχνημα M550. Λοιπόν παιδιά, κάποιος με πυροβολάει πίσω Όλα κόκκινα παιδιά, τα είδατε. Όλα κόκκινα που τα έκανα. Είχε 700 coins παιδιά αυτός. Δεν κολλάει λίγο το ίντερνετ, το ξέρω. Δεν το βλέπετε έτσι. Θα βάλω και μέλη την έχω. Πάρα τώρα, συνεχίζουμε τον πόλεμο. Κάπου είναι αυτός τώρα, πού είναι? Κάπου ακούω άτομο. Με μπερδεύει γι' αυτό ρε φίλε. Παιδιά τον βρήκα. Όπα. Τα έφαγα. Επειδή είχα λίγο άγχος. Να πω την αλήθεια. Δεν τρέχω. 3. Είναι τουλάχιστον 10. 4 τώρα έκανα. Είναι εδώ πέρα δίπλα. Ό,τι γουστάρεις bro. Δεν έχει πρέπει να πάρω το mob, πάμε καλύτερα και στο για να φάμε. Όπα. Παιδιά, δεν έχω εκεί πάει κι άλλο το mob, πάω να το φάω.
με χάσουμε παιδιά, δεν πειράζει. Όπα. Κάπου κρύβεται αυτός. Μου έκανε headshot. Πάω λίγο να πεθάνω παιδιά. Βασικά, όχι πάω λίγο να πεθάνω επειδή δεν με έφαγε τελείως. Έχω 3.100 coins όπως βλέπετε. Παιδιά πέθανα. Δεν πειράζει, πήρα συν 20 παιδιά. Πάμε κι άλλα μπατσάκι. Συν 20 όπως βλέπετε. Πέθανα γιατί δεν πειράζει, έφαγα όπως 5 kills τουλάχιστον. Join the battle. Be the legend. Παιδιά το King είναι το όνομά μου, με χακάρανε εμένα. Όχι πια τάτσουα, θα βάλω τάτσουα. Ναι παιδιά μου χάλασε το τηλέφωνο. Και πώς θα πεις τώρα σε καινούριο account θέσαι? Ναι, δεν πειράζει. Καινούριο account θέσαι? Είναι μέσα παλιώτης ο Τσόκανης. Παίζει ματσάκι. Ναι. Friend, δεν το έχεις friend. Παίζει επειδή το βλέπω από την guild. Με κοιτάει! Ότι έχει και 5. Έχει ένα ματάκι αριστερά και βλέπεις πίσω κοιτάει, κοίτα. Τώρα έφυγε. Παιδιά, το είδατε ο Άγγελος, δεν το ήξερα αυτό. Τώρα το έμαθα εγώ. Το Παναγιώτη. Είναι και αυτός μέσα στο μάτς. Γι' αυτό βάλω. Παιδιά, είναι μέσα και ο Παναγιώτης. Ο Κουτ 2 έχει και 5. Κάτε το τόνι φίλο παιδιά. Να ξέρετε είναι καλό παιδί αυτός παιδιά. Εντάξει, αυτό δεν μας πειράζει εμάς. Μου έκανε headshot με το MP5 αυτός. Δεν πειράζει παιδιά. Δεν αγχώνεστε, έχω μπει κι άλλη συνέχεια. Πεθάναμε τη μία, δεν πειράζει. Μου έκανε headshot με MP5, δεν πειράζει. Ναι. Α, είναι καλή ρε γάμο. Δεν αγχώνεσαι. Τον έφαγα! Παιδιά το έφαγα, μην αγχώνεστε. Δεν πεθαίνω με τίποτα τώρα. Το έφαγα και αυτό παιδιά, 2 kills κάναμε τώρα. Κάναμε και έτσι, βλέπουμε. Δεν είναι εκεί πέρα αυτός, όχι. Πα. Έχω για να κρυψώ τώρα. Έχω να κρυφτώ για να το φάω μετά. Καταλάβατε. Νομίζω είναι κάπου εκεί, ξέρω. Ναι παιδιά, εκεί είναι. Τάζω εκεί είναι. Όπα παιδιά με είδε. Τον έφαγα γι' αυτόν, 3 kill κάναμε παιδιά. Άγγελε, έχεις βάλει το... Όπα ρε, με πυροβόλησε.
Αλλά δεν πέθανα όμως. Το τέτοιο τη ζωή σου και μπερδεύομαι. Φτιάξω, μέσα μετά φτιάξω. Τα χαρακτηριστικά. Μέσα μετά φτιάξω. Έτσι όπως μου τα λες, εγώ είναι το παιδί μου. Το ξέρω ρε μπρο, απλά σου λέω για το φτιάξεις. Λες διάφορα, γι' αυτό. Διονύσης, δηλαδή έχεις. Παιδιά μην ακούτε τα άγγελα, είναι λίγο... Είναι τη ζωή, φτιάξτε μόνος σου. Φτιάξτε μόνος σου, ξέρεις, έχεις. Το άτομο δεν είναι εκεί πέρα. Πόσα άτομα μείνανε? Άλλοι 25 μείνανε. 24 τώρα. Εγώ επιζώ όπως έχουμε. Και θα επιζώ. Για πάντα. Παιδιά, δεν έτσι. Εμένα παιδιά στο Free Fire θα σας πω το όνομά μου άλλη φορά επειδή τώρα το έχω. Κάτω το κινητό του, θαλασσίδια. Ξαναπέζει. Παιδιά μην τα ακούτε το άγγελο. Ναι. Λέει βλακή συνέχεια. Ξέρετε τι χάλασε? Τι καλά που χάλασε. Δεν Διονύσης. Τώρα θα παρακινούμε την παιδιά. Θα πάρω Galaxy A14 παιδιά. Εσάς πώς σας φαίνεται, καλό ή όχι, γράψτε από σχόλια. Θα τρέχει πάρα πολύ καλό και θα είναι πολύ γρήγορο και θα πέσει και αυτό που πάει μαζί μου. Ναι παιδιά. Βάλεις την κάρτα σου και πάρα μετά. Την άλλη φορά βάλεις την κάρτα σου και μέσα. Βάλεις το Viber να μιλάμε, να κάνουμε. P90 παιδιά δεν το θέλω. Cord. Ναι. Το νούμερο μου το ξέρεις, δεν το έγραψα ένα χαρτί. Ποιο? Το νούμερο μου, γιατί θα πάρεις τα δείχνει. Δεν το ξέρω, θα το γράψω. Το ξέρεις να το γράψω εγώ τώρα σε ένα χαρτί. Ας το γράψω εγώ τώρα σε ένα χαρτί. Το πλάσμα παιδιά δεν μου αρέσει το όπλο. Σε γράφω πίσω από εδώ. Εντάξει, με αρέσει λίγο, αλλά ναι, δεν πειράζει. Άτομο παιδιά, θα πάμε έξω καλύτερα. Α, όχι, δεν είναι άτομο, πάμε από εκεί. Εδώ σε περιγραφή την κάρτα σου βάζεις στο μέρο μου. Παιδιά, τι πιστεύετε, θα πάρω μπούγια ή όχι, γράψτε μου κοντό σχόλια, τι πιστεύετε εσείς, θα πάρω μπούγια. Διονύσης, παιδιά, ο φίλος μου ο Διονύσης είναι πολύ παιχταράς. Είμαι πάρα πολύ καλός παιδιά. Οπότε παιδιά θα βάλει. Μη με βλέπετε έτσι τώρα που είχαμε καμιά φορά. Απλά έχω καιρό να παίξω FIFA, έχω να παίξω μια FIFA 6 μέρες. Λόγω του επειδή μου χάλασε το τηλέφωνο. Κάτσε δουλειά πάρα παιδιά, έγινε αυτή η ψάρα. Ναι παιδιά, αφήστε το. Ο Άγγελος το χάλασε. Ήταν εδώ πέρα που είμαστε, στην περιοχή που είμαστε. Και έξω έχουμε τηλέφωνο. Απλά μας λένε, το τηλέφωνο είναι μια χαρά, δουλεύει. Είναι εντάξει. Ωπα ρε. Μετά από 5 μέρες χαράζει το τηλέφωνο. Αλλά έχει πρόβλημα. Πακιστάνι, τι ψάχνεις να βρεις. Πακιστάνι, ή πρέπει να είναι που θα έχουν εδώ σκουπίδια για να φτιάξουν μαλακίες τηλέφωνα και να μας το δώσουν σε εμάς. Παιδιά έχω, έχει το πρώτο μοσοίδα. Παιδιά έχει ο θα πετάει. Τι είναι αυτό. Να το εκεί, κρύβεται. Παιδιά, ευτυχώς κρύφτηκα. Πια το εγώ δεν μιλάω για να σκοτωθώ. Πάμε κάρτα μισθά. Εδώ από αυτό το μάθημα πως δεν είναι αυτό το βάζω. Όχι. Πέρα ξέρετε το έχω χάσει τώρα. Δεν έχασα, δεν πειράζει. Δεν πάτησε το μάξι. Αλλά πέρασε είτε τα δύο τουλάχιστον.
ευχαριστούμε, παιδιά. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε, βάλτε like, κάντε εγγραφή στο Χιτριάγγελος και σας υπόσχομαι ότι θα φτιάξω και εγώ ένα δικό μου κανάλι και θα σας πω πώς με λένε κιόλας. Αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Γεια σας, τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας!